Σήμερα θα φτιάξουμε μία βασούλα για κάρτες. Θα ήθελα η βάση να είναι από εφέ τσιμέντου, οπότε εκεί θα χρησιμοποιήσουμε MDF. Έχω εδώ αυτό το MDF, μπορούμε να κόψουμε από εδώ. Κάπου εδώ θα κάτσει η κάρτα και το λογότυπό της κάτσει κάπου εδώ. Να δούμε την ίδια απόσταση και από τις δύο μεριές. Οκ. Τελειώσαμε με την εγκοπή. Τελικά πήρε λίγο περισσότερο από ό,τι υπολόγιζα, αλλά έγινε ωραίο. Θα στέκονται έτσι οι καρτούλες. Δεν χωράει πολλές κάρτες, αλλά το point δεν είναι να βάλουμε εδώ πέρα 100 κάρτες. Το point είναι να δείξουν μοναδικές πάνω σε αυτήν την βάση. Το λογότυπο της από κάτω έχει αυτό εδώ και είναι έτσι σαν ρίζες. Από το να το βάλω έτσι, απλά να στέκεται και να φαίνεται σαν ξένο, μήπως να κάνω την καμπύλη αυτή και να στέκεται μέσα από κάτι. Με αυτόν τον τρόπο θα φαίνεται πιο φυσικό και όχι τόσο ξένο, να πω την αλήθεια. Οπότε μία σκέψη που έκανα είναι να αντιγράψω αυτή την καμπύλη, να αντιγράψω περίπου αυτή την καμπύλη και να κάτσει έτσι μέσα. Ίσα ίσα έτσι όσο είναι το logo. Το εδώ θα κάτσει κάπως έτσι. Έχει κολλήσει το κομματάκι αυτό. Πάμε να ξεκινήσουμε τώρα με το εφέ τσιμέντου. Λέγεται Beton Effect. Και έχω και αυτή τη μικρή σπατουλίτσα. Έχει στεγνώσει το πρώτο χέρι από το εφέ τσιμέντου. Τώρα θα το κάνουμε ένα απαλό τρίψιμο. Θα περάσουμε το δεύτερο χέρι και μετά έχουμε να περάσουμε και βερνίκι. Σκεφτόμουν να βάλω ένα καρφάκι. Θα τη δείτε στο B-roll λίγο λερωμένη. Συγγνώμη, δεν ήθελα να τη λερώσω την κάρτα. Απλά χύθηκε λίγο βερνίκι και κόλλησε. Sorry. Τι είναι η βάση? Πώς σας φαίνεται? Θα έκανες εσύ κάτι τέτοιο ή κάτι παραπλήσιο για τις κάρτες σου, για το γραφείο σου? Πώς σου φαίνεται σαν ιδέα? Εδώ θα μπαίνουν οι καρτούλες σε αυτή την εγκοπή. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το επεισόδιο. Τα λέμε στο επόμενο. Bye.